Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στον Ελλήνων Έγκατσης. Είμαι ο Άδειος Γεωργιάδης, αδερφός μου Λεωνίδας. Γεια σας, καλησπέρα. Και θέλω να τονίσω στην κυβέρνηση ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Το θέμα των λαθρομεταναστών είναι μεγάλο πλήγμα για τη χώρα μας. Όταν ο κάθε μετανάστης εισέρχεται στην Ελλάδα, θα πρέπει να εκτελείται πάνω και κάτω, αυτό είναι νόμος. Τελείωσε, Πάνω και κάτω. Κάω ραούλι, κάω. Ή εκτός να τους βάλουμε σε στρατόπεδα και να τους δίνουμε φαΐ μέρα παραμέρα. Φίλε, τρως. Τρώω. Και όσο εγώ μιλάω, μην ξεχνάτε πώς είναι όλα. Μόνο με 15 ευρώ τώρα παραγγείλετε, πήγαν όλα. Δεν έχει μείνει τίποτα. Και να σώθουμε πάλι στο σαρκό. Ξενοφώντας, κρέοντας. 5 ευρώ, κλείσαμε, 5 ευρώ. Και να δούμε τώρα πάει στο θέμα για την κυβέρνηση. Τα νέα μέτρα καταψηφίστηκαν. Ναι, ψηφίσαμε, πρέπει να πάμε μπροστά. Πρέπει κάπως να εισέλθει μια νέα τάξη πραγμάτων. Για να ξεφύγουμε από το χρέος και να. Όσο εγώ μιλάω τώρα! Εδώ! Μάχη του Μαραθώνα τώρα! Παιδί εγώ! Δεκαμένοι τόμοι πάρε! Και δεν θα χάσει! Ξενοφώντας, κρέοντας. Πουλήσαμε όλα! 5 ευρώ. Τα πουλήσαμε όλα! Κυρία σου τηλέφωνο. Ρε, γεια σας, καλησπέρα. Δεν μας ακούει η κυρία. Ίσως έκλεισε η γραμμή. Μισό λεπτό λίγο να πάω να το ελέγξω. Ένα λεπτό. Τι, ναι, την έχουμε μαζί μας. Ναι, καλησπέρα σας. Ναι, γεια σας. Ναι, ναι, κυρία μου, Ενδιαφέρομαι για ένα βιβλίο του Ξενοφώντα. Ναι, ναι, παρακαλώ να δώσετε. Ναι, γεια σας. Μ' αρέσει πολύ αυτό που είναι με το Ξενοφώντα και το κρέοντα. Κυρία μου, τι έχει πάθει? Κυρία μου, Έχει χτίσει λίγο η φωνή μου. απλώς φυρίζετε, ακούει και τη φάει κανένα ευρώ. Να το πάρουμε. Ναι, ναι, αφήστε τα στοιχεία σας στο κοντρόλ. Οκ, με λένε Φαμιλίτα Καραγιανοπούλου. Ναι, ναι, εντάξει κυρία μου. Εντάξει κυρία μου. Εντάξει κυρία μου, ναι, ναι, ναι. Λέγεται που έχεις πάει. Λίγο εδώ πιο πέρα μωρέ, είχαμε ένα πρόβλημα με το μεγάφωνο. Ποιος ο Μάμιλα! Τι άρετε! Η μάχη του Μαραθώνα τώρα 19 τόμοι μόνο με 3 ευρώ. Ξεπουλήσαμε! Πάμε στην τρίτη ηλικίου από μνημονεύματα του Φαραώ.